Η πρόσφατη σύνοδος κορυφής που φιλοξένησε η Αίγυπτος μεταξύ των ηγετών 5 αραβικών χωρών μπορεί να χρησιμεύσει ως προήμιο για περισσότερη κοινή δράση για την ασφάλεια και την οικονομική ανάπτυξη, αναφέρει άρθρο έγκριτου διεθνούς μέσου μαζικής ενημέρωσης, του οποίου τα κυριότερα σημεία είναι τα ακόλουθα. Στα μέσα του συνεχιζόμενου Ρώσο-Ουκρανικού πολέμου, της αύξησης των ρυθμών παγκόσμιου πληθωρισμού, της έντασης μεταξύ Κίνας και Ταϊβάν, καθώς και των επιπτώσεων της πανδημίας του κορονοϊού, η Αίγυπτος διοργάνωσε μια σύνοδο κορυφής 5 κρατών στην πόλη Νιου Αλαμέιν στις 22 Αυγούστου. Παρόντες ήταν ο πρόεδρος των Ηνωμένων Αραβικών Εμμυράτων, Σέιχης Μοχάμεντ Μπιν Γιαζέντ Αλ Ναχιάν, ο βασιλιάς της Ιορδανίας Αμπντουλλάχ Β', ο βασιλιάς του Μπαχρέιν Σέιχης Χαμάντ μπιν Ισά Αλ Χαλίφα και ο Ιρακινός πρωθυπουργός Μουσταφά Αλ Καντίμι. Αναλυτές και παρατηρητές λένε ότι η μήνυ σύνοδος κορυφής έρχεται σε μια κρίσιμη στιγμή δεδομένων προκλήσεων όπως οι υψηλοί ρυθμοί πληθωρισμού, οι επισιτιστικές και ενεργειακές κρίσεις και η ανάγκη επίτευξης ασφάλειας και σταθερότητας στην αραβική περιοχή. Η Σύνοδος Κορυφής έδειξε επίσης το Ελ Αλαμέιν, το οποίο το Αιγυπτιακό κράτος έχει μετατρέψει από μια πόλη ναρκοπέδιο στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο σε μια τουριστική πόλη που αναζητά επενδυτικά έργα. Πολλά αναπτυξιακά και τουριστικά έργα άνοιξαν πρόσφατα στη νέα πόλη, συμπεριλαμβανομένης της λίμνης Αλαμέιν, μιας πολυτελούς οικιστικής γειτονιάς, της γειτονιάς Ελ Αλαμέιν Gardens και της περιοχής των ξενοδοχείων με πολλούς τουριστικούς πύργους. Ο Αλί Μπιν Σάλεχ, πρόεδρος του Συμβουλίου Σούρα του Μπαχρέιν, σε μια δήλωση τύπου στις 23 Αυγούστου, ανέφερε ότι η ανάγκη να ενοποιηθούν οι θέσεις και τα οράματα μεταξύ των αραβικών χωρών αυξάνεται, δεδομένων των προκλήσεων και των εμποδίων που αντιμετωπίζει η περιοχή, αναφέρει το άρθρο μεταξύ άλλων. Από τα παραπάνω διαφαίνεται ότι μια νέα αραβική συμμαχία δημιουργείται, σε μια πολύ κρίσιμη χρονική περίοδο, με άκρος θετικές επιπτώσεις για τα συμφέροντα Ελλάδας και Κύπρου στη Νότια-Ανατολική Μεσόγειο, αφού διατηρούν άριστες σχέσεις με τις 5 αραβικές χώρες που μετέχουν σε αυτή. Η χώρα μας έχει συσφίξει τις σχέσεις της ιδιαίτερα με την Αίγυπτο, οριοθετώντας την ΑΟΣ μεταξύ τους, όπως έκανε και η Λευκωσία με το Κάιρο, ενώ συνεργάζεται με το Κάιρο με ιδιαίτερη επιτυχία στους τομείς της ενέργειας και της ασφάλειας. Το ίδιο εξαιρετικές είναι και οι σχέσεις Ελλάδας-Ηνωμένων Αραβικών Εμμυράτων, με επενδύσεις να έρχονται στην Ελλάδα. Στον αντίποδα, οι σχέσεις της Τουρκίας με τον αραβικό κόσμο δεν είναι καλές, λόγω της επιθετικής πολιτικής του Ερντογάν στη Μέση Ανατολή και Βόρεια Αφρική, γεγονός που τον έφερε σε ρήξη με ηγέτες χωρών της περιοχής. Επιπλέον, η χώρα μας θα πρέπει να δράξει την ευκαιρία, παίζοντας το ρόλο χώρας γέφυρας μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και αραβικού κόσμου, φέρνοντας το φυσικό αέριο των αραβικών κρατών μέσω Ρεβιθούσας και Αλεξανδρούπολης στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας, καθώς η γνώμη σας είναι πολύ σημαντική για εμάς.